Προς Βέρμιο, αυτό όλο το μέρος που βλέπετε εδώ πέρα είναι Βέρμιο, θεωρείται. Προς τα εκεί είναι η Βέρεια και προς τα εκεί είναι η Νάουσα. Εμείς είμαστε στη μέση. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει το εξής. Βρισκόμαστε σε αυτήν εδώ πέρα την καταπληκτική θέα. Κοιτάξτε εδώ. Απέναντι εκεί πέρα υπάρχει ένα χωριουδάκι. Ρίχνει χιόνι. Εδώ πέρα υπάρχει ένα εκκλησάκι. Όλα είναι κατάλευκα και έχουμε βγάλει εδώ πέρα την πρίκα μας. Και θα κάνουμε σαλέπ. Σαλέπ που σαλέπ. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι δεν έχουμε πάρει ποτήρι και οι λύσεις είναι δύο. Ή να βάλουμε σε αυτό εδώ πέρα το πλαστικό, το οποίο δεν ξέρω με τη θερμοκρασία μαζέψει και γίνει μίνι ποτήρι, ή να το αφήσω στο μπρίκι να κρυώσει, εδώ, την μπρικάρα μας. Κάτσε, κάτι μας λείπει, όχι, βασικά δεν μας λείπει κάτι. Θα το ρίξω όλο όσο είναι, έτσι ως μετρημένο. Όχι ρε φίλε, τώρα αυτό τι είναι, χρυσουζιά, έπεσε έξω. Πω. Ναι, αλλά θέλω να το βάλουμε και μπροστά να δουλέψει αυτό το μοτόρι. Θα πάρει, έχει μέσα γκάζι. Εδώ πέρα μην γίνουμε μπουρλότο μόνο. Γκάζος, εδώ σε γκάζι γιατί το γοργόν και χάριν έχει. Πιστεύω είναι το ιδανικό ρόφημα που μπορεί να καταναλώσει κάποιος, να μιλήσουμε και λίγο ευρωπαϊκά, σε τέτοιες αντίξωες καιρικές συνθήκες, με μείον πόσο έχει, μείον 2, πρέπει να έχει κάπου εκεί, μείον 0. Αλλά το νιώθεις παραπάνω γιατί είναι και το χιόνι που ρίχνει από το πρωί και έχει κρυώσει αρκετά η ατμόσφαιρα. Για πέστε μου ρε μάγκες, τι τραγούδι λέτε όταν μαγειρεύετε? Καψουροτράγουδο ή πιάνετε ξένα και τέτοια? Δεν πετάμε ποτέ έξω τα σκουπίδια μας, όλα τα παίρνουμε μαζί μας και τα πετάμε στους κάδους ανακύκλωσης. Αυτό εδώ και εσύ μπες εκεί, εσύ εκεί και είμαστε jet. Jet! Άρα jet είμαστε. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπω έχει γίνει δουλειά. Είμαστε έτοιμοι για κατανάλωση. Κοιτάξτε τώρα τι πατέντα θα κάνουμε εδώ. Το παίρνεις αυτό. Να μαθαίνετε. Όσο στείλετε του βουνού, το αφήνεις εδώ και περιμένει να τελειώσει. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Πω, κρύωσε ρε. Τι ζέστανα τόση ώρα που θα πάθουμε καμιά δηλητηρίαση. Ναι, αλλά χαλάλι.